Ξεκινάμε λοιπόν με το Δημοτικό Σχολείο Χρυσοχωρίου του κ. Φώτη του Σαμλή, που θα μας πει για τα παιδιά που μπορούν να αλλάξουν τον κόσμο. Θα ακούμε κ. Σαμλή. Συνάδελφοι, καλησπέρα και από μένα. Επιτρέψτε να συστηθούμε. Όπως ακούσατε, ονομάζομαι Σαμλής Φώτης και είμαι δάσκαλος και διευθυντής στο 8θέσιο Δημοτικό Σχολείο Χρυσοχωρίου. Να συστηθούμε όμως καλύτερα στο Χρυσό. Λοιπόν, το Χρυσοχώριο είναι ένα αγροτικό χωριό 1.800 κατοίκων στην πεδιάδα του δημιουργείου ποταμός Νέστος. Βρίσκεται στο μέσο της απόστασης Καβάλας-Ξάνθης. Οι κάτοικοι είναι κυρίως γεωργοί, αγρότες, ασχολούνται με την καλλιέργεια της γης, παράγοντας κυρίως φαράγγια, ακτινίδια, καλαμπόκια και φασόλια. Η δύναμη του σχολείου μου είναι 132 μαθητές. Λειτουργεί με 6 τμήματα, τμήμα ένταξης και τμήμα υποδοχής, από ένα μεγάλο ποσοστό, 48%, είναι παιδιά οικογενειών Ρωμά. Οι οικογένειες αυτές διαμένουν μόνιμα στο Χρυσοχώρι σε δικές τους κατοικίες. Τώρα, η προσπάθεια για τη δημιουργία επιλογών στα παιδιά μας, αλλά και η ένταξη αυτών των παιδιών των οικογενειών Ρωμά στο σχολικό περιβάλλον είναι οι αιτίες που προσπαθούμε να εμπλέξουμε το σχολείο σε προγράμματα και δράσεις πέρα από τις καθιερωμένες, βάλτε σε εισαγωγικά, σχολικές. Τα παιδιά και οι γονείς, επειδή είναι ξέχωρα από γράφωμα, διαβάζω αριθμό, δέχονται με ιδιαίτερη χαρά να βοηθάνε τέτοιες δράσεις. Γεγονός που έφερε και δύο μεγάλες τιμητικές διακρίσεις για το σχολείο μας σε προγράμματα ή του ίνικ το 2013, το Καλλιδοσκόπιο του Πολιτισμού πήρε το δεύτερο πανελλήνιο βραβείο για παιδιά 5-12 ετών, ενώ το 2014 με τη συνέχεια ενός του προγράμματος παραβρέθηκε στις Βρυξέλλες με το πρώτο πανευρωπαϊκό βραβείο για διαπολιτισμικό εξάσεις με βλάβη. Ας δούμε όμως το μοιάζομαι εδώ. Λοιπόν, ξεκινήσαμε με μια γενική ενημέρωση για το πρόγραμμα από τη συντονίστρια, την κυρία Κουτσαγιώτη, που είναι και σήμερα μαζί μας, τόσο στα εμπλεκόμενα σχολεία, αλλά και σε άλλους φορείς, όπως είναι η Σχολική Σύμβουλος, το Γραφείο Σχολικών Δραστηριοτήτων της Πρωτοβάθμιας Καβάλας, αλλά και τον Δήμο Νέστου που ήταν κοντά μας. Η ομάδα του σχολείου. Το σχολείο ήμασταν 3 εκπαιδευτικοί τυπικά, οι δάσκαλοι της 5ης και της 6ης και εγώ ως διευθυντής. Για την καλύτερη λειτουργία του προγράμματος διάλεξα στο πρόγραμμα και πήρα από μία ώρα ευέλικτη ζώνη στην 5η και στην 6η, έτσι ώστε να έχω εμπλοκή με το σχολείο. Παρ' όλα αυτά, πάρα πολλοί από τους εκπαιδευτικούς θέλησαν να εμπλακούν στο πρόγραμμα, παρόλες τις δυσκολίες, όπως είπα και στην Ολομέλεια, υπήρχαν, καθώς ήταν αρκετοί αναπληρωτές που έπρεπε να φεύγουν. Ακολουθήσαμε στην προηγούμενη διαφάνεια που σας έδειξα με τους συναδέλφους και στη συνάντηση με την συντονίστρια, οριοθετήθηκαν και κάποιοι βασικοί στόχοι και δράσεις που θα έκανε το σχολείο. Ολοκληρώσαμε τις συναντήσεις με την ενημέρωση των γονέων, αλλά και άλλων φορέων, όπως είναι πέρα από το Σύλλογο, τον Πολιτιστικό Σύλλογο του χωριού, τον Ορειακό Κέντρο, την Εκκλησία, το Ιατροκοινωνικό Κέντρο επίσης του χωριού, τη Σχολική Επιτροπή, αλλά και επαγγελματίες τους, για να ζητήσουμε τη βοήθειά τους, καθώς αυτή θα αποτελούσε και εγγύηση για την επιτυχία των δράσεων που είχαμε ετοιμάσει. Θα μου πείτε γιατί όλοι αυτοί, δυστυχώς σε μια μικρή επαρχιακή κοινότητα, επαρχιακή μικρή κοινωνία, η δυνατότητα ανθρώπων που θέλουν να αναπτύξουν τέτοιου είδους δράσεις είναι πολύ περιορισμένη και άρα δεν περισσεύει κανένας. Άρα περίπου σε όλους αυτούς τους φορείς ήταν περίπου οι ίδιοι άνθρωποι. Γι' αυτό και τους ζητήσαμε να ήμασταν όλοι μαζί. Ξεκινήσαμε πρώτα απ' όλα, ο πρώτος στόχος που είχαμε κάνει ήταν να δημιουργήσουμε ένα χριστουγεννιάτικο μπαζάρι, στο οποίο θα κατασκευάζαμε πρώτα-πρώτα κάποια υλικά, τα οποία στη συνέχεια θα πουλούντουσαν και με τα χρήματα θα ανακουφιζόταν οικονομικά κάποιες από τις οικογένειες που ήδη είχαμε επισημάνει στο χωριό. Δεύτερον, να κατασκευαστούν αναμνηστικά δώρα, καθώς ήδη είχε προγραμματιστεί στην πόλη της Χρυσούπολης, μια απόσταση 6 χιλιόμετρων από εμάς, υπήρχε το πολύτιμο γυροκομείο
ήταν ήδη προγραμματισμένη η επίσκεψη και έπρεπε να ετοιμάσουμε τα αναμνηστικά δώρα. Πολύ σημαντική βοήθεια τόσο του Πολιτιστικού Συλλόγου όσο και του Συλλόγου Γονέων σε αυτές τις δράσεις. Εδώ να πω ότι οι περισσότερες από τις δράσεις μας έγιναν από κοινού και μάλιστα εκτός του εργασιακού χρόνου. Δηλαδή έγιναν κυρίως απόγευμα και Σαββατοκύριακο. Ο ένας λόγος ήταν για να αποφύγουμε αγκυλώσεις, όπως είδαμε στο προηγούμενο, άδειες, παρότι ήμουν εγώ διευθυντής, άδειες από προϊστάμενες αρχές, άδεια από σχολικούς συμβούλους, ενώ έτσι με τη συμπαράσταση γονέων και φορέων, συν τη δικιά μας καλή θέληση για να πάμε το απόγευμα, ξεπερνούσαμε τέτοιου είδους προβλήματα. Επαφή είπαμε με την τρίτη ηλικία, η επίσκεψή μας εδώ από το γυροκομείο. Εδώ να πω ότι διαλέξαμε παραμονές Χριστουγέννων σε συνεργασία με τον Πολιτιστικό Σύλλογο, τη χοροδία του Πολιτιστικού Συλλόγου και τη χοροδία του σχολείου, μαζί με τον δάσκαλο μουσικής, τον δικό μας και τον δάσκαλο μουσικής του Συλλόγου. Παρουσιάσαμε χριστουγεννιάτικα τραγούδια, κάλαντα για τους γέροντες, μια πραγματικά δράση που την αγκάλιασαν, συγκίνησε πάρα πολύ, περισσότερο θα έλεγα τα παιδιά, παρότι δεν ήταν η πρώτη φορά που πηγαίναμε. Πηγαίναμε, αλλά κάθε φορά πηγαίναμε με άλλα παιδιά. Οπότε αυτή τη φορά νομίζω ότι ήταν πολύ σημαντικό. Όπως είπα, στα χρήματα που μαζέψαμε από το μπαζάρ, αγοράσαμε κάποια τρόφιμα. Ζητήσαμε επίσης από τα παιδιά και τους γονείς να συμπράξουν στο να μας φέρουν τρόφιμα. Σε συνεργασία λοιπόν με το ενοριακό κέντρο του χωριού, τον Ιερέα, προσεγγίσαμε αυτές τις οικογένειες προσπαθώντας να τις βοηθήσουμε. Αυτή είναι μια δράση η οποία ακόμα και σήμερα συνεχίζει να υπάρχει. Ορίσαμε σαν ομάδα του Μοιάζομαι Κεντρό κάθε Παρασκευή ημέρα συγκέντρωσης των τροφίμων και κάθε Σάββατο η παράδοσή του στο ενοριακό κέντρο για να ετοιμαστεί το τραπέζι της αγάπης και να μοιραστούν τα τρόφιμα. Θα δείτε επίσης ότι οι δράσεις μας ήταν σε πάρα πολλούς τομείς. Είτε αυτό είναι περιβάλλον, εντάξαμε οτιδήποτε θα μπορούσαμε να κάνουμε στο σχολείο μέσα στο Μοιάζομαι Κεντρό. Αξιοποιήσαμε ταλέντα και δεξιότητες συμπολιτών μας. Είπαμε δεν περισσεύει κανείς. Έτσι λοιπόν πάλι σε συνεργασία με γιαγιάδες που θέλανε να πούνε παραμύθια, με ζωγράφους που θέλανε να κάνουν εικαστικά παιχνίδια, με την δασκάλα παραδοσιακών χωρών του Πολιτιστικού Συλλόγου αναβιώσαμε έθιμα, παίξαμε παραδοσιακά παιχνίδια, κάναμε κουραβιέδες, διαβάσαμε παραμύθια, κάναμε τις λαζαρίνες, κάναμε τα χεριδονίσματα, όπως είπα πάντα σε απογευματινές δράσεις. Εδώ βλέπετε είναι από το παραμύθιο Φων κουραβιές και εδώ παραδοσιακά παιχνίδια με την κυρασαρακοστή, με το παπουριάτικο παιχνίδι με τα λουκούμια. Αναβιώσαμε έθιμα όπως εδώ τα χεριδονίσματα, όπως σας είπα, ή τις λαζαρίνες. Εδώ είναι η πρόεδρος του τοπικού διαμερίσματος που τα υποδέχεται τα παιδιά στην κοινότητα. Νοιαστήκαμε για το περιβάλλον. Με την ευκαιρία του κλάδεμα των δέντρων από το Συνεργείο του Δήμου, είπαμε να βοηθήσουμε πρώτον στην καθαριότητα της αυλής μας, αλλά και δεύτερον να προετοιμάσουμε τον χώρο, καθώς ερχόταν τέλειον ο χειμώνας και σιγά σιγά έπρεπε να ετοιμάσουμε τον λαχανό κηπό μας. Η χρονιά πήγε καλά και συνεχίζει να έχει μέσα στα πλαίσια άλλων προγραμμάτων διατροφής, αγωγής υγείας κτλ. Αξιοποιούνται οι δουλειές των παιδιών. Δεν είχαμε δυσκολίες, είπαμε αν είμαστε αγροτικό χωριό, η επαφή με τη φύση και την καλλιέργεια της γης είναι πολύ γνωστή σε εμάς και στα παιδιά. Εδώ τα μαρούλια μας, οι φράουλες τις οποίες έχουν βγάλει τώρα, τα κρεμμύδια μας, αυτά σκοπός μας βασικά ήταν, να πω την αλήθεια, όταν το είχαμε στήσει, ότι κάθε Παρασκευή θα βγάζαμε την πραμάτια μας, να το πω έτσι, και θα την πουλούσαν τα παιδιά στους γονείς. Δυστυχώς δεν κάναμε πάρα πολλά για να πουλήσουμε στους γονείς
τα προϊόντα μας. Πάντως είναι στα σχέδια για την επόμενη χρονιά, καθώς επίσης και η δημιουργία εκτροφής, να πω, υπόσιτων ζώων, κοτόπουλων, κουνελιών, μέσα στον άμυλο χώρο του σχολείου, με απότερο σκοπό πάντα είτε να γίνει από τα παιδιά, αλλά να δώσουμε και δυνατότητα στα παιδιά να ασχοληθούν δημιουργικά στα διαλύματα και να μην έχουμε προβλήματα. Πάλι σε συνεργασία με το Πολιτιστικό Σύλλογο φτιάξαμε επιτραπέζια παιχνίδια, μάθαμε κανόνες και η κατάληξή ήταν ένα τουρνουά τρίλιζας που έγινε στην αίθουσα του Πολιτιστικού Συλλόγου. Ασχοληθήκαμε με την αυλή, επιτραπέδια παιχνίδια, πάλι εδώ μαζί με τους γονείς, με τα παιδιά του χορευτικού τμήματος του Συλλόγου, είπαμε πάντα σε απόγευμα. Δημιουργήσαμε στην αυλή μας τα παιχνίδια. Η εκδρομή μας, η επίσκεψη στην Ελεπάπη στη Θεσσαλονίκη, αξιοποιώντας τη δυνατότητα μετακίνησης που μας έδωσε το πρόγραμμα και πραγματικά τους ευχαριστούμε γι' αυτό, γιατί έδωσε τη δυνατότητα σε πολλά παιδιά που δεν θα μπορούσαν ποτέ λόγω οικονομικών προβλημάτων να επισκεφτούν τη Θεσσαλονίκη να έρθουν κοντά μας. Τους ευχαριστούμε για τη δυνατότητα που μας έδωσε. Ξαναγηθήκαμε στους χώρους και στις εγκαταστάσεις, ενημερωθήκαμε για τους σκοπούς και τις δράσεις, παίξαμε παιχνίδια γνωριμίας, συνεργατικότητας, εμπιστοσύνης, αλλά παράλληλα μας δόθηκε η δυνατότητα, αξιοποιώντας την επίσκεψη, να δούμε και τα αξιοθέατα της Θεσσαλονίκης, το Πλανητάριο, το Λευκό Πύργο κτλ. Τέλος, ήταν μια δράση, την οποία δεν την είχαμε προγραμματίσει, μας προέκυψε. Λόγω της έξαρσης του προσφυγικού προβλήματος που ήταν σε έξαρση εκείνο το διάστημα, συν το ότι άρχισε και η Καβάλα να γίνεται αποδέκτης προσφυγικού κόσμου και το λιμάνι να γεμίζει, μάλιστα σε έναν διπλανό χώρο στο χωριό υπήρξε εκεί συγκέντρωση των προσφύγων. Έτσι λοιπόν τα παιδιά αποφάσισαν να μαζέψουν τρόφιμα και ρουχισμό και να τα παραδώσουμε στην εκεί Επιτροπή Προσφύγων. Πριν σας αποχαιρετήσω εγώ και σας ευχαριστήσω για την προσοχή σας, να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Ελένη Κοτσαγιώζη για την συντονίστρια του προγράμματος, καθώς είχαμε μια πολύ καλή καθημερινή, θα έλεγα, συνεργασία και με τους άλλους συναδέλφους του δικτύου και με το δεύτερο Δημοτικό Σχολείο της Σούμονης και με το τέταρτο, καθώς λίγο πολύ είχαμε προσυνεννοηθεί, θα λέγαμε, το τι δράσεις θα είχαμε κάνει. Πριν σας αφήσω, έχω ετοιμάσει ένα μικρό βίντεο 50 δευτερολέπτων από το γυροκομείο που θεωρώ μας άρεσε και θέλαμε να το βάλουμε, όπως επίσης και ένα μικρό βιντεάκι 1,5 λεπτού με τις δράσεις του σχολείου. Αυτό είναι ένα θέμα, το κάνουμε μια παρατήρηση. Δεν συνέβεσαν οι χίλια. Εγώ ήμουν αφηρημένο στο άλλο. Από εδώ. Και από εδώ, Καλό δεν το έφερε πριν από λίγο, τώρα θα ξεκινήσω μέσα.
Ευχαριστώ. Ένα ακόμα και έχω τελειώσει σε ένα λεπτό. Άνοιξε την καρδιά σου, εγώ είμαι εδώ. Στα προβλήματά σου για να σου σταθώ. Στη νύχτα στο σκοτάδι θα φως και σημάδι. Θα έρθω να σε βρω. Να σου πω μη φοβάσαι, κι ο μοναχός δεν θα σε σ' αγαπώ. Όλοι μαζί εμείς θα φτιάξουμε ένα κόσμο από αγάπη και ελπίδα. Με χρώματα ουράνια θα βάψουμε η ζωή μας να αλλάξει σελίδα. Χέρια σφιχτά θα ενώσουμε, οι καρδιές θα κερδίσουν τη μαχή. Με ένα φιλί θα ανταμώσουμε, μονάχα όπου υπάρχει αγάπη. Δώσ' μου τα όνειρά σου, ξέρω να σου πω πώς θα τα πετύχεις με ένα μυστικό. Δηλαδή εσύ να πιστεύεις, πάντα να γυρεύεις μέσα στην ψυχή. Της αγάπης το θαύμα ξεπερνά κάθε δράμα και πληγή. Όλοι μαζί εμείς θα φτιάξουμε ένα κόσμο από αγάπη και ελπίδα. Με χρώματα ουράνια θα βάψουμε, η ζωή μας θα αλλάξει σελίδα. Χέρια σφιχτά θα ενώσουμε, οι καρδιές θα κερδίσουν τη μαχή. Με ένα φιλί θα ανταμώσουμε, μονάχα όπου υπάρχει αγάπη. Όλοι μαζί εμείς θα φτιάξουμε ένα κόσμο από αγάπη και ελπίδα. Με χρώματα ουράνια θα βάψουμε, η ζωή μας να αλλάξει σελίδα. Χέρια σφιχτά θα ενώσουμε, οι καρδιές θα κερδίσουν τη μαχή. Με ένα φιλί θα ανταμώσουμε, μονάχα όπου υπάρχει αγάπη. Ευχαριστώ. Γεια σας και από μένα. Η Ερεσός, για όσους δεν την ξέρουν, είναι ένα πολύ μικρό χωριό, όχι πάρα πολύ μικρό, μάλλον 1500 κατοίκους έχει στη Λέσβο, αλλά το χαρακτηριστικό του είναι ότι είναι πολύ απομακρυσμένο, δηλαδή απέχει 90 χιλιόμετρα περίπου από την πόλη της Μητυλίνης. Το γυμνάσιό μας έχει 40 παιδιά και 9 καθηγητές αυτή τη στιγμή. Από τα 40 παιδιά, 22 συμμετέχουν στο πρόγραμμα και κάποιοι δορυφορικά, ακόμη και τεχνολογικό. Και 3 καθηγήτες. Το χωριό μας διαθέτει μια δημοτική βιβλιοθήκη, η οποία όμως υποφέρει από το όταν έγινε ένας δήμος πια όλο το νησί, πολλές υπηρεσίες έφυγαν από το νησί και πήγαν στο κέντρο, το οποίο από εμάς ήταν πολύ μακριά. Η βιβλιοθήκη λοιπόν τότε έκλεισε. Και τα 10.000 βιβλία που είχε μπήκαν σε κούτες και αποθηκεύτηκαν και το κτίριο σφραγίστηκε. Τότε ήρθαν κάποιοι εθελοντές μέσα από το χωριό που θέλησαν να την ξανανοίξουν. Και έτσι δημιουργήθηκε η Επιτροπή Εθελοντών της Βιβλιοθήκης Ερεσού, που πράγματι την ξαναλειτουργήσε. Κοντά σε αυτήν λοιπόν ήρθαν και τα φέραμε τα παιδιά του σχολείου να δουν το έργο των εθελοντών και να μπορέσουν να συνεισφέρουν σε αυτό. Πρώτα κάναμε και εμείς τη δουλειά που κάναμε όλοι εδώ για τις έννοιες του φιλισμού, της ελληνικής και της μελανθропίας με τη βοήθεια των βιωματικών ασκήσεων. Και μετά τα παιδιά πήραν συνέντευξη από 2 από τις παλιές εθελόντριες που εξήγησαν πώς στήθηκε όλο αυτό το πράγμα. Τους μίλησαν λοιπόν για τις εμπειρίες τους σε σχέση με τον εθελοντισμό. Και μετά άρχισαν τη δουλειά στην καθημερινή ρουτίνα της βιβλιοθήκης. Πηγαίναμε μάλιστα 2 φορές την εβδομάδα, 2 απογεύματα την εβδομάδα, που είχαμε μοιράσει. Και μαθαίνανε σιγά σιγά τα πιο μικρά, ας πούμε, σφραγίζανε τα βιβλία. Απλώς. Άλλα όμως κάνανε και πιο υπεύθυνες δουλειές, τα καταφορούσαν στο βιβλίο εισαγωγής, τα μηχανογραφήσαμε κιόλας σιγά σιγά, τα περάσαμε σε άξεις κάποια όσα ξέρουν υπολογιστή που βοηθούσαν και εκεί. Εξυπηρετούσαν τους πελάτες και γενικώς μπήκανε στην όλη λογική του πώς είναι δομημένη μια βιβλιοθήκη,
μάθαν για το σύστημα Dewey ταξινόμησης, τις βασικές αρχές φυσικά. Και καταρχήν μπήκαν στην βιβλιοθήκη, στην οποία ενώ λειτουργούσε ήδη κανένα 2 χρόνια με τον τρόπο αυτό, δεν πατούσαν. Τουλάχιστον καταφέραμε και μπήκαν στο κατόφλι μέσα και είδανε τι υπάρχει. Κάποιοι φορείς ήρθαν εκείνοι σε επαφή μαζί μας, δηλαδή ήρθε η τοπική οργάνωση Ερεσός Βοήθεια για τους πρόσφυγες και μας ζήτησε τη βοήθειά τους για το παζάρι, όπου φτιάξαν τα παιδιά, κάνανε ένα διαγωνισμό ζωγραφικής για να φτιάξουν ένα έργο που θα σηκωνόταν σε μπλουζάκι για να προηγηθεί στο παζάρι. Και μετά ένα κολλάζ, το οποίο χρησιμοποιήθηκε στο πάτο της οργάνωσης στην πλατεία. Διαβάσαμε βιβλία, κάναμε έτσι κάποιες συναντήσεις φιλαναγνωσίες και συζητήσαμε σχετικά με τα προβλήματα των εφήβων, του πολέμου, της προσφυγιάς και ό,τι τα ενδιέφερε. Και μετά έφτιαξαν ένα εργαστήριο που έφτιαξαν δικά τους έργα αντίστοιχα. Κάποια διηγηματάκια, κάποια ποιηματάκια, κάποιες ζωγραφιές. Γενικώς ήταν ελεύθερο, το καθένα έκανε ό,τι το ενδιέφερε. Μία δράση που πήγε ωραία ήταν το κοινωνικό φροντιστήριο, όπου πολλά από αυτά δεν είχαν και χώρο στο σπίτι τους να διαβάζουν. Μαζευόντουσαν λοιπόν στη βιβλιοθήκη και τα μεγαλύτερα βοηθούσαν τα μικρότερα και κάνανε κάποιες έτσι, πριν από τα διαγωνίσματα κιόλας, λιγάκι φροντιστήριο. Μάλιστα εκεί είχαμε παράπονα γιατί τα μικρά είπαν και εμείς τι θα κάνουμε. Στο σχόλιο μας μαθαίνετε οι μεγάλοι, εμείς τα μικρά. Οπότε τους βάλουμε και συζήτησαν ότι είναι το offside, το οποίο το έμαθα και εγώ τέλος τι είναι το offside. Και εμείς ήταν όλοι ευχαριστημένοι. Μία άλλη μέρα κάναμε μια προγραμμάτιση στη δράση, αυτή την αναφέρω δηλαδή γιατί εκείνη τη στιγμή δημιουργήθηκε, γιατί είχαμε ένα τραγικό περιστατικό σε ένα διπλανό χωριό, όπου ένα παιδί με αναπηρία έχασε τη ζωή του σε ένα ατυχήμα. Και ήρθαν τα παιδιά μαραμένα βέβαια εκείνο το απόγευμα. Οπότε ό,τι προγραμματίσαμε δεν το κάναμε και σκεφτήκαμε να κάνουμε το εξής, να δούμε λίγο πώς είναι να έχεις κάποια αναπηρία εσύ ο ίδιος. Προσπαθήσαμε να γράψουμε τη λέξη εθελοντής καταρχήν με το άλλο του χέρι, δηλαδή το δεξιό του με το αριστερό, που δυσκολεύτηκαν και μετά χωρίς κανένα χέρι. Χωρίς κανένα χέρι, βέβαια, μόνο τους δεν μπορούσαν. Αναγκαστικά χρειάστηκαν κάποιος να τους κρατάει, κάποιος να τους βοηθήσει. Οπότε μπήκαμε στην έννοια της αλληλεγγύης έτσι με αυτόν τον τρόπο. Καταλάβαμε ότι έρχεται μια στιγμή που όλοι χρειαζόμαστε τη βοήθεια των άλλων και που θα μπορούσαν να ήσουν εσύ που ζήσαν έτσι πιο πνευματικά. Και διαβάσαμε και τη βιογραφία της Έλεν Κέλλερ με εκείνη την ευκαιρία. Κατόπιν καλέσαμε τη Δημόσια Κεντρική Βιβλιοθήκη Μυτιλήνης, η οποία ανταποκρίθηκε στο αίτημά μας και ήρθαν δύο κυρίες, η Μαρία Νάγκα και η Μαριλής Διολάντη, και αφηγήθηκαν λαϊκά παραμύθια για μικρούς και μεγάλους. Όπου εδώ δεν έχω φωτογραφίες γιατί δεν έχω την άδεια όλων των γονέων, ήταν παιδιά νηπιαγωγείου, παιδιά από άλλα χωριά, οπότε δεν έβαλα το υλικό. Παρ' όλα αυτά τα δικά μας παιδιά, η βοήθεια που κάνανε εδώ ήταν ότι καθάρισαν, σφουγγάρισαν, το ξενώνα που φιλοξενήθηκαν οι κυρίες. Με την επίσκεψη που είχαμε φέτος, πήγαμε στην βιβλιοθήκη του Μολύβου, η οποία είναι πιο τυχερή από εμάς γιατί λειτουργεί με έναν υπάλληλο, δεν έχει κλείσει ακόμη, ο οποίος μας μίλησε για τη βιβλιοθήκη και πήραμε ιδέες για να εμπλουτίσουμε την δική μας. Και με την ευκαιρία πήγαμε και στο Γυμνάσιο Πέτρας που είναι δίπλα εκεί, όπου είναι οι συνάδελφοι από εδώ που συμμετέχουν στο πρόγραμμα National του προσφυγικού. Και ήταν πολύ ενδιαφέρον αυτό, άρεσε πάρα πολύ στα παιδιά μας, γιατί ενώ σε προγράμματα συμμετέχουν και άλλες οικογένειες, κάθε χρόνο κάποιο πολιτιστικό πρόγραμμα, κάτι κάνουν. Παρ' όλα αυτά, αυτό το άνοιγμα προς τα έξω τους άρεσε πάρα πολύ, ότι ένιωσαν ότι δεν είναι απομακρυσμένοι και απομονωμένοι, αλλά είναι σε ένα δίκτυο με πολλά σχολεία σε όλη την Ελλάδα, έκαναν φίλους από την Πέτρα, παίξαν μπάλα, κάνανε γνωριμίες, ανταλλάξαν τηλέφωνα και συνεχίζεται αυτό. Έχει μέλλον, νομίζω, η συνεργασία. Και τέλος, ανοιξιάτικη δράση αυτή, υπήρχε ένα αίθριο στη βιβλιοθήκη, το οποίο τα παιδιά το διαμόρφωσαν από την αρχή. Έξαν τους τοίχους, τους μέτρησαν, παράγγελαν βογιές, το βάψανε. Μάλιστα εδώ ήταν ενδιαφέρον, κάποιοι από αυτούς δεν συμμετείχαν στο πρόγραμμα κανονικά, αλλά τους άρεσε τόσο πολύ που ήρθαν και ενώ ήταν η καπετάν Φασαρής του σχολείου, πατήσαν την πιο πολύ δουλειά από όλους. Ναι. Και είναι δικές τους φιγούρες, φυτέψαν και κάποια λιμούδια εκεί μέσα στο λιμοέθριο. Και το έφτιαξαν έτσι σαν
στέκει για το καλοκαίρι, όπου συνεχίζουν και το επισκέπτονται. Έτσι λοιπόν, κάναμε τη βιβλιοθήκη του χωριού μας λίγο πιο δική μας, αποκτήσαμε το στέκι μας, μάθαμε πώς να βοηθάμε γενικότερα, όχι μόνο στη βιβλιοθήκη, αλλά και πέρα έξω. Και παρόλο που ελπίζουμε ότι κάποτε θα ξαναλειτουργήσει κανονικά, αλλά ελπίζουμε να δημιουργηθεί και η επόμενη γενιά εθελοντών που θα συνεχίσει. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα ρωτήσω εγώ μια σου υπάρχει χρόνο. Συγγνώμη όμως που δεν ήμουν από την αρχή της παρουσίασης. Ήταν πολύ εστιασμένη, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ αυτό. Πώς δεν σημαίνει ότι το άλλο είναι άλλου τύπου, έτσι. Ήταν επειδή εσείς μόνο από το σχολείο σας συμμετείχατε, δηλαδή αντικειμενικές δυσκολίες, ή ήταν επιλογή σας? Όχι, ήταν επιλογή μας. Συμμετείχαν και άλλες 2 καθηγήτριες, 3 ήμασταν. Απλά θέλαμε να κάνουμε κάτι πολύ κοντά στα παιδιά, ώστε να συμμετέχουν πραγματικά. Είδαμε λίγο ότι στα πολύ θεωρητικά δεν αντιδρούσαν τα παιδιά ενεργά. Δηλαδή, το προσφυγικό ήταν 40 χιλιόμετρα μακριά μας και δεν τους ενδιέφερε σχεδόν καθόλου. Δεν είχαν παραστάσεις. Οπότε είπαμε να ξεκινήσουμε από κάτι που είναι δίπλα τους και που επήγει για το χωριό έτσι κι αλλιώς. Και μέσα από αυτό, μέσα από τις συζητήσεις, από τα βιβλία που θα διαβάζουμε κτλ. Και όντως έγινε σε κάποιο μικρό βαθμό να προσεγγίσουν πιο. Και ήταν μια δράση που την επέλεξαν έστω με τη δική σας παρότρινση, ας πούμε, δηλαδή ήταν εντελώς δική σας ανάγκη και για το που διαβάζαμε και προηγουμένως αυτό. Αν οι επιλογές και τα δύο θα έλεγα. Να σας πω, εγώ είμαι εθελόντρια από 3 χρόνια ήδη σε αυτή τη δομή έτσι κι αλλιώς. Οπότε υπήρχε μια βάση. Αλλά όταν ήρθαν τα παιδιά, μάλιστα ανάλογα και με τις μέρες, δηλαδή τη μέρα που ερχόντουσαν τα παιδιά που ήταν πιο. Τους άρεσε να διαβάζουν, κάναμε τα πιο θεωρητικά. Τις μέρες που ερχόντουσαν οι καπτά Θεσσαρίες, βγαίναμε, σκουπίζαμε, σκουνταρίζαμε. Δηλαδή το προσαρμόζαμε λίγο βλέποντας και κάναμε. Δεν είναι κακό να είναι. Εγώ νομίζω ότι δεν είναι κακό να είναι μία δράση πολύ στοχευμένη και πρέπει να είναι πολλές όπως λέτε. Είναι πολύ καλό βέβαια να είναι δουλειά που θέλουν τα παιδιά, αλλά αν είναι μία δράση που τη διαλέγουν οι εκπαιδευτικοί ακόμα, που είναι. Κάποιοι λένε ότι δεν είναι καλό σενάριο. Εάν τα παιδιά εμπλακούν και δοθούν και κάνουν πράγματα σε αυτή, νομίζω ότι είναι καλό πάλι. Εννοείται ότι έτσι θα ξεκινήσει, δεν μπορεί να ξεκινήσει ξαφνικά με τους μαθητές. Ναι. Και νομίζω ότι σε αυτά που είναι εκτός του διδακτικού έργου, καλό είναι να προσαρμόζουμε εμείς λίγο πάνω στους μαθητές, ό,τι θέλουμε να πηγαίνουμε προς το έργο. Παρά τους βάζουμε πάλι, άντε, ό,τι θα κάνουμε αυτό. Σειρά μας και να συστηθούμε κι εμείς. Είμαστε από το 20ο Δημοτικό Σχολείο Ξάνθης και πιο συγκεκριμένα από τον οικισμό Ρωμά Δροσερό Ξάνθης. Να σας πω λίγο ότι ο οικισμός βρίσκεται πάρα πολύ κοντά στο κέντρο της Ξάνθης, αλλά είναι μια πολύ τρομερά υποβαθμισμένη περιοχή. Είναι στην ουσία ένα γκέτο. 100% οι μαθητές είναι όλοι οι Ρωμά, έτσι. Είμαι η Κριτσόλη Ζωή, Γαλαπούρα Λαμπρινή και μαζί με τους συναδέλφους μας Παπαδάκη Φάνη και Παπαϊωάννου Αριάννα που είναι η διευθυντριά μας, συντονίστριά μας η κυρία Μπία Χαμαρίδου, αποφασίσαμε να νοιαστούμε και να δράσουμε όλοι μαζί. Μαζί με τα παιδιά των μεγάλων τάξεων του σχολείου μας. Με τίτλο προγράμματος «Ελπίζω στο δροσερό, φροντίζω το δροσερό», βλέπετε έχουμε χρησιμοποιήσει και το ρηματάκι δρό. Κάναμε μια προσπάθεια να ενημερώσουμε και να ευαισθητοποιήσουμε τους μαθητές μας σε θέματα εθελοντισμού και αλληλεγγύης και να τους ενθαρρύνουμε στην υιοθέτηση στάσεων προσφοράς και πράξεων. Γιατί πιστεύουμε ότι μόνο μέσα από την αλληλεγγύη και τη συλλογικότητα μπορούμε να επιβιώσουμε σε αυτή τη δύσκολη εποχή που διανύουμε ως χώρα. Το σχολείο μας βρίσκεται, όπως σας είπα, στον οικισμό του Ρωμά, στεγάζεται με το 15ο Δημοτικό Σχολείο Ξάνθης, οπότε οι συνθήκες λειτουργίας είναι πολύ διαφορετικές σε σχέση με τα άλλα σχολεία της ευρύτερης περιοχής. Πρώτος μας στόχος λοιπόν ήταν να φτιάξουμε τους μελλοντικούς ενεργούς πολίτες, όπως τους ονομάσαμε δροσερίτες. Η πρώτη μας γεύση από τον εθελοντισμό ήταν η παρουσία μας στην κεντρική πλατεία της Ξάνθης, με το καράβιο που βλέπετε, όπου μοιράσαμε κάποια flyers. Βλέπετε, με το καράβι μας χαιρόμαστε, είναι παιχνίδι, δεν πληγόμαστε, όχι άλλα νεκρά παιδιά στο Αιγαίο. Και έτσι προσπαθήσαμε λίγο να ευαισθητοποιήσουμε
όλους τους υπόλοιπους για το θέμα του προσφυγικού. Αρχικά... Ωραία. Συγγνώμη, να ρωτήσω κάτι λίγο την ταυτότητα του σχολείου που δεν κατάλαβα. Είναι ένα σχολείο το οποίο είναι μονοθέσιο και έχει όλες τις ηλικίες τάξεις. Μέσα στον οικισμό υπάρχουν 2 12θέσια σχολεία τα οποία συνεργάζονται. Το 20ο που είμαστε εμείς και το 15ο. Είναι και τα 2 12θέσια. Είναι το 12θέσιο το σχολείο του Ρωμά. Ναι, είναι μέσα στο Μαχαλιά. Ναι. Είναι πολύ μεγάλη κοινωνία. Μένουν σε σπίτια αυτοί, δηλαδή άνθρωποι σε καταβλισμούς. Σε σπίτια. Σε σπίτια, απλά υπάρχουν και διάφορες κάστες στην περιοχή. Δηλαδή, συναντάς από τα πολύ φτωχικά σπίτια, που είναι σχεδόν παράγκες, μέχρι και κανονικά σπίτια. Ναι, και εγώ συνεργάζεται με ένα άλλο σχολείο, στο οποίο σχολείο δεν έχει Ρωμά. Ρωμά είναι. Είναι Ρωμαϊκό σχολείο, ναι. Και παλιότερα ήταν και το γυμνάσιο μαζί μας, απογευματινό, αλλά ευτυχώς με το δεύτερο. Ωραία, λοιπόν, αρχικά έγινε μια προσπάθεια αποσαφήνισης των ενιών και των όρων. Στάδιο πάρα πολύ χρονοβόρο για εμάς, γιατί είχαμε να αντιμετωπίσουμε προβλήματα, είχαμε γλωσσικές δυσκολίες, αφού η μητρική γλώσσα των μαθητών μας δεν είναι η ελληνική. Τα παιδιά μιλάνε ελληνικά μόνο όταν μιλάνε με τους δασκάλους μέσα στην τάξη. Ακόμα και μεταξύ τους μιλάνε τουρκικά. Στη συνέχεια ήρθαμε σε επαφή με όλοι οι υπόλοιποι δεν είχαν, εγώ θα πω μικρόφωνο. Το κάνουμε για το βίντεο. Μάλιστα. Ναι. Στη συνέχεια ήρθαμε σε επαφή με εθελοντικές οργανώσεις, ώστε οι μαθητές να ενημερωθούν για το έργο τους, να λύσουν τυχόν απορίες και να κατανοήσουν τον τρόπο σύστασης μιας εθελοντικής ομάδας. Μέσα σε άλλα περιλαμβανόταν η σύνδεση Skype, μέσω Skype με τους γιατρούς χωρίς σύνορα και η συνομιλία μας με τους εθελοντές του Τεχνολογικού Μουσείου Νόησης. Το οποίο Τεχνολογικό Μουσείο αναφέρθηκε νομίζω εκτενώς πριν από Γι' αυτό δεν είπα κάποια τίποτα. συνάδελφα. Οπότε γνωρίσατε τι ακριβώς είναι όσοι δεν γνωρίζατε. Και τέλος φτιάξαμε το δικό μας καταστατικό, καθώς και κοκκάρδες εθελοντή. Αφού είδαμε... βρήκαμε το όνομα της ομάδας μας, όπου ήταν Ερυθρός Ελίτες, δημιουργήσαμε και υπογράψαμε το καταστατικό της ομάδας μας. Κατασκευάσαμε τις κοκκάρδες, τις οποίες θέλαμε πολύ να τις φοράνε σε όλες τις δραστηριότητες, αλλά σε μερικές τις ξεχάσαμε, όπως θα δείτε παρακάτω. Και κάνουμε κάποιες δραστηριότητες, κάποια μικρά παιχνιδάκια για να δεθεί η ομάδα. Εξηγηθήκαμε λοιπόν στους δρόμους του οικισμού μας, για να εντοπίσουμε όλα τα σημεία ενδιαφέροντος, στα οποία θεώρησαν τα παιδιά ότι μπορούσαμε να επέμβουμε θετικά. Όπως βλέπετε, συναντήσαμε. Γύρω να πίσω πάλι. Να ξαναδούμε τις εικόνες. Λοιπόν, εντοπίσαμε άδειες και άδειες πλατείες όπου οι δροσερίτες περνάνε τα απογεύματά τους και γεμάτα σκουπίδια, διαδρομές που ακολουθούν οι μαθητές μας καθημερινά. Συζητήσαμε στη συνέχεια και οργανώσαμε τις παρεμβάσεις μας και αποφασίσαμε να δράσουμε. Η πρώτη μας δράση ήταν να υιοθετήσουμε ένα οικόπεδο που βρίσκεται απέναντι από το σχολείο μας. Αρχικά χρειάστηκε να το καθαρίσουμε και στη συνέχεια φυτέψαμε λουλουδάκια. Η επόμενη δράση ήταν ο καθαρισμός του κεντρικού πάρκου του οικισμού μας, όπου τα παιδιά μαζεύονται τα απογεύματα και παίζουν, καθώς και η ενημέρωση των κατοίκων για την προστασία του. Καθαρίσαμε πάλι, όπως βλέπετε πάνω, και στη συνέχεια φυτέψαμε κάποια δέντρα και αφήσαμε και ένα πανό για να ενημερωθούν οι κάτοικοι για την προστασία του πάρκου. Το οποίο δυστυχώς σε 3 μέρες έχει φύγει. Γιατί η περιοχή είναι αρκετά παραβατική, έχουν παραβατική συμπεριφορά και γονείς και παιδιά, οπότε κάποιες δράσεις μας ματαιώθηκαν. Όχι μόνο το πανό, φανταστείτε ότι κρατήσαμε, δεν φυτέψαμε όλα τα δεντράκια, κρατήσαμε κάποια δέντρα στο σχολείο μας, γιατί ήμασταν
101% σίγουροι ότι θα έπρεπε να ξαναπάμε για να τα φυτέψουμε και όπως έγινε δηλαδή. Παρ' όλα αυτά το ματάκι και κάτω. Ναι. Δεν τα φυτέψαμε όλα γιατί κάποια βγάλανε, οπότε. Παρ' όλα αυτά, αυτό που γράφει κάτω από την εικόνα είναι και αυτό που μας όθησε να συνεχίσουμε, έτσι. Τι γράφει, δεν το βλέπω. Λέει, ένας ευγενικός άνθρωπος φυτεύει το σπόρο για ένα δέντρο, το οποίο κάποια μέρα θα δώσει σκιά σε ανθρώπους που μπορεί ποτέ να μην συναντήσει. Το γράψαμε από το βιβλίο. Το βιβλίο. Ναι. Λοιπόν, εδώ είναι η μεγαλύτερη δράση μας, που είμαστε πάρα πολύ περήφανοι. Είναι στην κεντρική πλατεία της Ξάνθης, είναι η μεγαλύτερη πλατεία, ναι, στο Δροσερό. Για άλλη μία φορά, θα το ξαναπώ, χρειάστηκε πρώτα να σκουπίσουμε όλη την πλατεία, να την καθαρίσουμε. Και στη συνέχεια βάψαμε τις δύο κερκίδες που βλέπετε. Πάρα πολύ σημαντικό ήταν ότι όταν τελείωσε αυτή η δράση, θα δείτε στο βίντεο, μας πλησίασαν οι γείτονες και μας ζήτησαν αν μπορούμε να συνεχίσουμε το έργο μορφαίνοντας την πλατεία. Και αυτό μας έκανε μαθητές και εκπαιδευτικούς να αισθανθούμε πάρα πολύ περήφανοι. Και είπαμε ότι θα το συνεχίσουμε για να βάψουμε και τα παρκάκια που υπάρχουν. Αυτό που είπαμε πριν, η συντήρηση και το πότισμα των υιοθετημένων χώρων, γνωρίζοντας από την αρχή ότι θα χρειαστεί, πέρα από το πότισμα, θα χρειαστεί να ανανεώσουμε και κάποια δέντρα υλικά που τυχόν μας είχαν εκλέψει. Είχαμε δημιουργήσει κάποιες ομάδες, οι μαθητές που συμμετείχαν στο εθελοντικό έργο, εκ περιτροπής, πήγαιναν για να ποτίσουν και να συντηρήσουν γενικότερα τους χώρους που είχαμε υιοθετήσει. Τα παιδιά γενικότερα είχαν πάρα πολύ όρεξη να δουλέψουν ξανά και ξανά αδιαμαρτύρητα. Οι μαθητές βλέποντας τον οικισμό σιγά σιγά να ομορφαίνει και λαμβάνοντας συνεχώς πάρα πολύ θετικά σχόλια από τους γύρω τους, αποφασίσαμε κι εμείς ότι ήταν αναγκαίο όλο αυτό να το κάνουμε γνωστό, όχι μόνο στον οικισμό μας, αλλά και στην ευρύτερη κοινωνία. Έτσι κατασκευάσαμε μία αφίσα, την οποία θα την παρουσιάσουμε κι εμείς στις γιορτές νεολαίας. Όχι, αυτό είναι το τραγουδί. Δημοτική πινακοθήκη, ναι, συγγνώμη. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο γίναμε πολλαπλασιαστές της γνώσης. Προχωρήσαμε στη διάχυση του προγράμματος στην τοπική και ευρύτερη κοινωνία και ενημερώσαμε και παροτρύναμε δυνητικούς εθελοντές. Και στη συνέχεια δημιουργήσαμε ένα θεματικό τραγούδι, αυτό είναι που θα παρουσιάσουμε στις γιορτές νεολαίας στη Ξάνθη. Διασκευάσαμε ένα πάρα πολύ γνωστό τσιγκάνικο ρυθμό για τους μαθητές μας. Είναι ένας ρυθμός που όλη μέρα τον τραγουδάνε. Δεν είχαμε χρόνο για πολλές πρόβες, στις γιορτές θα είναι καλύτερο.
γιατί τους έγραψε η διευθύντριά μας, η κυρία Παπαϊωάννου Αριάννα, πάνω στον το ρυθμό. Λέει: μένουμε στο δροσερό πόσο τα αγαπούμε, εθελοντές γίναμε, όμορφο να το δούμε. Η αγάπη μας οδήγησε κάποιες γωνιές να βρούμε και με προσπάθεια πολύ να περιποιηθούμε. Μένουμε στο δροσερό, ελπίζουμε και ζούμε και με μεγάλη μας χαρά σας το κοινοποιούμε. Είναι ο δικός μας μαχαλάς, είναι ο παράδεισός μας, είναι η φωλιά μας η γλυκιά, είναι το δροσερό μας. Θα παρουσιαστεί και αυτό το τραγούδι μαζί με τα υπόλοιπα, με τις υπόλοιπες παρουσιάσεις, οι ορτές νεολαίας στα κεντρικά σημεία της Ξάνθης. Και τελειώνοντας, όσο αφορά τους στόχους που είχαμε θέσει, οι μαθητές μας κατανόησαν τις έννοιες εθελοντισμός, αλληλεγγύη και ενεργός πολίτης, εντόπισαν τα ζητήματα που απασχολούν την κοινότητά τους αλλά και την ευρύτερη κοινωνία, ενημερώθηκαν, ευαισθητοποιήθηκαν και ταυτόχρονα παρακίνησαν τους γύρω τους να ευαισθητοποιηθούν, εκπαιδεύτηκαν στη λήψη αποφάσεων, πρωτοβουλειών και δράσεων, ανέπτυξαν σχέσεις συνεργασίας, συλλογικότητας, υπευθυνότητας και ομαδικού πνεύματος, κατανόησαν την αναγκαιότητα συμμετοχής για τη διεκδίκηση καλύτερων συνθηκών ζωής για όλους, απέκτησαν νέες γνώσεις, δεξιότητες και εμπειρίες, συνειδητοποίησαν ότι η κοινωνική συμμετοχή αφορά όλους μας, ανεξάρτητα από εθνικότητα, θρήσκευμα, κοινωνική ομάδα και άλλα, και τέλος ενθουσιάστηκαν και διασκέδασαν πάρα πολύ. Γενικότερα όλους αυτούς τους μήνες ενημερωθήκαμε, δράσαμε, νοιαστήκαμε, συνεργαστήκαμε, διασκεδάσαμε και συνεχίζουμε. Έχετε κάποια ερώτηση για να κάνετε σε κάποιον από τους ομιλητές? Ερώτηση όχι τώρα. Ναι. Δύο. Στις κοπέλες, πολλές ερέσεις. Με ομέ. Ναι. Το ένα είναι, νομίζω ότι ήταν μέσα στο πλαίσιο έτσι λίγο του προγράμματος αυτό που ακολουθήσατε. Δεν ήταν πολύ σύνηθες. Δηλαδή το σκεφτήκατε, ψάξανε, το αποφασίσαν μόνοι τους. Ξεκινήστε και το κάνετε στο τέλος. Οπότε νομίζω ότι ήταν πολύ ενδιαφέρον και ελπίζω να ήταν όλοι αυτοί οι στόχοι. Έστω και λίγο, να τους πετύχατε θετικό. Το δεύτερο και πολύ μικρό, γιατί αυτό είναι δήλωσατε και δεν χρησιμοποιήσετε δήλωση στα τέλη, στο φέλη στο σχολείο, υπάρχει κάποια λογική. Γιατί είπατε ότι δεν μιλάνε έτσι κι αλλιώς κανένας. Ναι, δεν είναι δήλωση. Δηλαδή, ενώ ελληνικά βγάλατε αφισούλες, βγάλατε πανό. Πήραζε να είναι δήλωση, να τα καταλαβαίνουν και άλλοι πιθανόν που δεν έχουν πάει σχολείο. Μα το σχολείο μας είναι ένα σχολείο, μας αφήσει η κυρία Καμαλίδος που θα μπορέσει να μας βοηθήσει περισσότερο σε αυτό. Δεν είναι χαρακτηρισμένο, ας πούμε, μειονοτικό για να είναι δήλωση, να έχουμε δηλαδή και το κατάλαβα ότι δεν διδάσκεται, αυτό το είπατε ξεκάθαρα. Λέω όμως ότι όταν κάνεις κάτι, ας πούμε, που θες να το περάσεις και στην κοινωνία, γιατί μιλάω για τις αφήσεις και τα πανό, γιατί να μην το κάνεις έτσι, τώρα μια κουβέντα. Όχι, δεν είναι εύκολο, γι' αυτό ρωτώ, είναι κάτι προφανώς δεν γνωρίζουν να γράφουν τουρκικά. Απλά μόνο τα μιλάνε. Άρα θα είναι εξίσου δύσκολο, ας πούμε. Επίσης δεν είναι καθαρά τουρκικά αυτά που μιλάνε. Δηλαδή μπαίνουν και τα Ρωμανία ανάμεσα. Άρα δεν είναι γραπτή γλώσσα, είναι μόνο προφορική. Ναι, και επίσης η κοινωνία γνωρίζει να διαβάζει βασικά και να κατανοεί βασικά ελληνικά. Και οι γονείς. Ο στόχος δεν είναι. Η παρέμβαση μπορεί να είναι τελείως άσχητη και ζητώ συγγνώμη για αυτό, δεν ξέρω. Όχι, η παρέμβαση θα είναι καθαρά όχι ότι δεν ξέρουν, αλλά για να το αισθάνονται πιο οικείο έτσι ώστε να μην ξεριζών με αυτή τη λογική. Μπορεί να είναι κακία τώρα αυτό, αλλά τέλος πάντων δεν ήθελα να το ρωτήσω. Η αλήθεια είναι ότι δεν το σκεφτήκαμε να γραφτεί σε δύο γλώσσες το σύνθημα. Γιατί είναι λίγο. Δεν θα μπορούσε να γίνει κάτι. Μπορεί να γίνει. Γιατί γενικότερα στη Θράκη τα πράγματα είναι λίγο. Μα γι' αυτό το καταλαβαίνω την ελληνική ερώτηση αν είναι πολιτική του σχολείου ή των σχολείων αυτών ή της περιοχής για να το καταλάβουμε. Είναι η ειδική ομάδα πληθυσμού η οποία
έχει πάρει από διάφορα στοιχεία. Παίρνω και εγώ το μέρος του κοριτσιών, γιατί είμαστε συγκοινωνούντα δοχεία, σαν σχολεία πλέον. Γιατί αρκετοί από τους συγγενείς έρχονται στο Χρυσοχώρο. Πηγαίνουν σε εκείνο το σχολείο. Και αντίστοιχα, ας πούμε, η διευθύντρια του 15ου, ας πούμε, συνάδελφος που ήταν στο Χρυσοχώρο. Ναι, όχι, δεν είναι κατηγορή κανένας για να θέλει να πάρει το μέρος. Όχι, δεν χρειάζεται να Όχι, εννοεί ότι απάντησε. Αυτό που βλέπουμε μέχρι τώρα είναι ότι και οι τρεις εισηγήσεις είχαμε προβλήματα με θέματα τα οποία υπάρχουν σε περιοχές τοπικές και είχαν να κάνουν με το πώς οι τόποι άνθρωποι αντιλαμβάνουν τα προβλήματα που υπάρχουν. Μερικές φορές ήταν περισσότερο προβλήματα που αντιλαμβάνονται οι εκπαιδευτικοί, μερικές φορές νομίζω ότι είναι και των μαθητών πολλά από αυτά. Νομίζω ότι το προσωπικό στοίχημα, τουλάχιστον στο Δροσερό, ήταν για πρώτη φορά τα παιδιά να ενδιαφερθούν λίγο για τον χώρο τους, για το περιβάλλον τους, για τον εαυτό τους, για την κοινωνία. Και το μεγαλύτερο στοίχημα είναι κατά πόσο αυτό μπορούν να το συνεχίσουν και να το διατηρήσουν στη ζωή τους. Αυτό είναι πολύ σπουδαίο, ναι. Να περάσουμε στον Άφλιο. Γεια σας και από μένα, είμαι η Χρύσα Σαββάκη, είμαι διευθύντρια στο 3ο Δημοτικό Σχολείο Νοφιλίου. Είναι κάτω από τα πλάνη εγώ, ναι. Λοιπόν, στο πρόγραμμα συμμετείχαμε εγώ, δασκάλα, ως P71 και άλλη μία δασκάλα, μία θεατρολόγος, 2 μουσική. Και στην πορεία είχαμε την τύχη να μπει και ο δάσκαλος του τμήματος ένταξη στο πρόγραμμα. Αρχικά η ιδέα ήταν, επειδή από την επιμόρφωση πήραμε το υλικό για να το δώσουμε σε μια τάξη κτλ. Δόθηκε λοιπόν το υλικό στην 5η τάξη, όπου αυτοί ξεκίνησαν να μελετούν το υλικό και να κάνουν και τις πρώτες δράσεις. Σιγά σιγά όμως σκεφτήκαμε ότι θα ήταν καλό να ανοιχτεί όλο αυτό το πρόγραμμα και να πάει, αν είναι δυνατόν, σε όλο το σχολείο. Εγώ θα θέσω εδώ ένα μικρό πρόβλημα, το οποίο το συζητούσαμε και με την υπεύθυνή μας πριν, τη Χριστίνα Τιζόνιο, η οποία στήριξε πάρα πολύ το πρόγραμμα. Δεν ξέρω αν οι υπόλοιποι δεν το ζήσατε και το έζησα μόνο εγώ ή κάποιοι συνάδελφοι καταβλακιώτες που το συζητήσαμε. Εγώ δεν μπορώ να πω ότι είχα την ιδιαίτερη στήριξη των υπόλοιπων συναδέλφων. Δηλαδή, διαισθάνομαι ότι υπάρχει έτσι μία εγωκεντρική συμπεριφορά πια στα σχολεία, τουλάχιστον στα μεγάλα σχολεία, ίσως εσείς που δουλεύετε σε μικρότερα σχολεία, επειδή τα προηγούμενα χρόνια είχα την τύχη να δουλεύω σε μικρά σχολεία και έβλεπα τότε διαφορετικά τα πράγματα. Δεν ξέρω αν είναι συγκυριακό λόγω κρίσης, λόγω. Γενικά υπήρχε μία, μπορώ να πω και απάθεια για το πρόγραμμα, και όχι μόνο για το πρόγραμμα, γενικά για οποιοδήποτε πρόγραμμα. Την απάθεια έχουμε αρχίσει να θεωρούμε την απάθεια καλό πράγμα. Ναι. Είναι καλύτερο από το να σου κάνουν πόλεμο. Η απάθεια, το να μην κάνεις απάθεια, είναι πολύ καλύτερο από το να σου κάνουν πόλεμο, επειδή συμμετέχεις σε κάποιο πρόγραμμα. Ναι, ξέρω, πρέπει να το σκεφτώ λίγο αυτό, έτσι. Άμα σου κάνουν πόλεμο σημαίνει ότι τους προβληματίζονται κιόλας με κάτι. Τέλος πάντων, ωραία. Λοιπόν, επεκτάθηκε λοιπόν το πρόγραμμα στη 4η και στην 3η τάξη, αλλά λίγο βάλαμε τους άλλους μαθητές σιγά σιγά. Οι δράσεις τώρα, η πρώτη δράση ήταν αυτή η μεγάλη δράση που κάναμε τότε με τη συλλογή αγαθών που γίνονταν για τους πρόσφυγες. Έτσι, τα στείλαμε στην Βαμβυραϊκή, αλλά επειδή τα παιδιά έφτιαξαν διάφορες ευχές κτλ. Και στείλαμε μαζί, αλλά επειδή κρίναμε σε συνεργασία με το Σύλλογο Γονέων ότι υπήρχαν και στην τοπική κοινωνία φορείς και άνθρωποι που είχαν ανάγκη, στηρίξαμε και το ειδικό δημοτικό, το οποίο είναι στο Άδρος, το ειδικό νηπιαγωγείο στον Άφλιο, δώσαμε πράγματα στις δικαστικές φυλακές, αλλά και σε οικογένειες του σχολείου μας που ξέραμε ότι είχαν ανάγκη. Μία δεύτερη δράση, στηριχθήκαμε πάρα πολύ, πρέπει να πω, στα προγράμματα της ΥΠΑ της Αρμοστίας. Η Ειρήνη, δηλαδή, είναι ένα πρόγραμμα που υλοποιήθηκε αρχικά στην 3η τάξη, αλλά μετά υλοποιήθηκε και σε κάποιες άλλες, όταν εμείς που συμμετείχαμε στο πρόγραμμα μπαίναμε για να κάνουμε ευέλικτη ζώνη στις υπόλοιπες τάξεις. Αν δεν το έχετε δει αυτό το πρόγραμμα, να το δείτε, είναι πάρα πολύ ωραίο. Στα παιδιά αρέσει πολύ και μπορείς να κάνεις πάρα πολλά πράγματα και εικαστικά και θεατρικά κτλ. Να πω ότι έχουμε την τύχη στον Άφλιο να έχουμε το Πανεπιστήμιο Τμήμα Θεατρικών Σπουδών, που μας στήριξε πάρα πολύ και είχαμε και φοιτητές που έρχονταν και έκαναν την πρακτική τους εκεί, υλοποιώντας δράσεις από το πρόγραμμα. Τώρα, μία
πήγε πάρα πολύ καλά αυτή και άρχισε πολύ και στα παιδιά. Τα παιδιά λοιπόν μέσα από κουβέντα και συζήτηση για τον θελοντισμό και όλα αυτά, σκέφτηκαν μόνα τους, μπορώ να πω, και είναι λίγο σπάνιο αυτό, να μπουν στη διαδικασία να κάνουν κάτι για το σχολείο. Σκέφτηκαν λοιπόν να καταγράψουν τα προβλήματα του σχολείου, οι 2 Τετάρτες, τα 2 τμήματα της Τετάρτης, τα 50 παιδιά, χωρίστηκαν σε ομάδες μεικτές και από τα 2 τμήματα, να τα καταγράψουν τα προβλήματα και να προτείνουν λύσεις. Τα καταγράψαμε λοιπόν τα προβλήματα. Τα κυριότερα ήταν ότι πολλά παιδιά δεν προσέχουν τα παρτέρια που είχαμε φτιάξει πρόσφατα, ότι υπάρχει μια άσχημη συμπεριφορά από κάποια παιδιά είναι μεγάλα που δεν προσέχουν τα πρωτάκια, πέφτουν πάνω τους κτλ. Οι τουαλέτες είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα μόνιμο σε σχολεία, γενικά σε σχολεία. Οπότε τα παιδιά σκέφτηκαν και αυτά τα κατέγραψαν, έκαναν αφισούλες που τις πλαστικοποιήσαμε και τις κολλήσαμε και έξω και στις τουαλέτες και σε χώρους κοινόχρηστους και τα παιδιά μίλησαν. Δηλαδή μαζέψαμε το υπόλοιπο σχολείο, τους είπαμε τι ακριβώς κάνουν, τους είπαν ότι έχουν φτιάξει τις αφήσεις, τους παρακάλεσαν να προσέχουν κλπ. Τώρα, μία άλλη δράση ήταν η Μαλάπη η Βάρκα, που επίσης έχει να κάνει με το προσφυγικό, έγινε σε μία Τετάρτη τάξη. Η μουσική έκανα, η μία μουσικός κυρίως συνέχισε το πρόγραμμα, γιατί άλλη έμεινε έγκυος στη μέση της χρονιάς, οπότε αποχώρησε από το σχολείο. Έφτιαξαν μουσικά συνθήματα με λέξεις από το πρόγραμμα, αφού μελέτησαν τις διαφορές θελοντισμού, αλληλεγγύης κλπ. Και θα το παρουσιάσουμε στο τέλος της χρονιάς στην εκδήλωση λήξη που θα γίνει. Και έπαιχνε τα τραγούδια της ελληνικής και ξένης παράδοσης με τους στόχους του προγράμματος, έτσι, εμπιστοσύνη, ευαισθητοποίηση κλπ. Θεατρικό παιχνίδι και από το υλικό, το οποίο θέλω να σημειώσω, δεν ξέρω αν είναι κάποιος εδώ που έχει συμμετάσχει στη δημιουργία του υλικού, αλλά κατά τη γνώμη μου είναι εξαιρετικό, είναι πάρα πολύ καλό. Και στο τμήμα ένταξης συνεργάστηκε με αρκετά άλλα τμήματα, με το τμήματα δηλαδή που μπαίναμε και υλοποιήσουμε το πρόγραμμα, και έκανε κάποιες εκπομπές στηριζόμενα τα παιδιά και ο δάσκαλος στην ιδέα του προγράμματος. Για να μην σας κουράσω άλλο, γιατί βλέπω ότι όλοι λίγο πολύ έχουμε τα ίδια πράγματα κάνει στις προσεγγίσεις, θα αφήσω τα παιδιά να σου πούν 2-3 πράγματα. Να σας πω μόνο ότι για την εκδρομή, στο πλαίσιο της εκδρομής, πήγαμε και μια θεατρική παράσταση που αν προλαβαίνετε να πάτε να τη δείτε, είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι το ποιος είναι ο Δόκτωρ Κόρτσακ στο θέατρο Πόρτα. Είναι εξαιρετική δουλειά που μιλάει για τα δικαιώματα του παιδιού. Και πάνω σε αυτό εμείς θα στηρίξουμε και στην ιδέα, δηλαδή θα στηρίξουμε και την παρουσίαση στο τέλος της χρονιάς, στην τελετή λήξης. Λοιπόν, κάτι έπρεπε να πατήσω εγώ, το πατάω τώρα και που το πάτησα δεν έκανα κάτι. Θα αφήσω λοιπόν τα παιδάκια να ακούσετε το βρήκα και ελπίζουμε να παίξει κιόλας, τις εκπομπές από το ραδιόφωνο που έκανα στο τμήμα ένταξης, που συνεργάστηκαν παιδιά από το τμήμα ένταξης και από το υπόλοιπο σχολείο. Και τώρα μουσικά βήματα. Είμαστε το τμήμα ένταξης του Τρίτου Δημοτικού Σχολείου Ναυτίου. Θα σας λέμε τμήματα που μας συνοδεύουν με τη μουσική. Γεια σας, έχουμε μαζί μας σήμερα την Λάουρα, την Άννα και την Πέλλη. Θα μας μιλήσουν για το Νοιάζομαι Κεντρός, ένα πρόγραμμα που κάνουμε στο σχολείο μας. Στο Τρίτο Δημοτικό Σχολείο Ναυτίου. Παιδιά, για πέστε μας τι κάνετε για αυτό το πρόγραμμα. Καταρχήν, είμαστε μαθητές από τη ΓΑΜΑ 2 και τη ΔΕΛΤΑ 2 τάξη. Το πρόγραμμά μας έχει τίτλο «Επιλύω προβλήματα του σχολείου». Τι κάνετε στο πρόγραμμα? Βρήκαμε προβλήματα του σχολείου που χρειάζονται λύσεις. Γράψαμε τις λύσεις σε ταμπέλες και δυσκολίσαμε στους τοίχους του σχολείου μας. Τι προβλήματα υπάρχουν στο σχολείο μας? Πολλά παιδιά πατάνε στα παρτέρια με τα λουλούδια. Βρωμίζουν τις τουαλέτες. Κάποια παιδιά όπως τρέχουν δεν προσέχουν και λιώνουν τα πρωτάκια. Θέλουμε να σας πούμε τι αποτελέσματα είχε
Συμμετείς. Όλια, Μαρίνα, Ιωάννα, Σοφία. Φίλια. Τι τάξη πηγαίνετε? Έψιλον 1, έψιλον 2. Πέμπτε μέρος στο πρόγραμμα. Μοιάζομαι και δρό. Ναι! Πώς λέγεται η δράση σας? Αλληλεγγύη και φιλοτισμός. Τι κάνετε ακριβώς? Προσφέρουμε τρόφιμα, ρούχα ή πρώτης ανάγκης σε παιχνίδια ανθρώπους που μάθουν ότι έχουν ανάγκη. Δηλαδή πρόσφυγες, φτωχούς και ορφανά παιδιά. Επίσης, έχουμε φτιάξει διάφορους χώρους ανακύκλωσης στην ΑΠΕ του σχολείου και προσπαθούμε να μάθουμε τα παιδιά να ανακυκλώσουν. Πώς να κάνετε τα παιδιά να ανακυκλώνουν? Έχουμε βάλει για εργασίες, χαρτί και πλαστικό σκουτάκι. Έχουμε τοποθετήσει στην αυλή του σχολείου διάφορους κάρτους με μορφή αναδυμένων ζώων όπως γάτα και σκύλους, καπάτια και πλαστικά. Για τα αποφάγια που προσπαθούμε να κάνουμε κομπός. Τι άλλη δράση κάνετε για το πρόγραμμα Μοιάζομαι και δρό? Φαίνεται ότι το τρίτο δημοτικό σχολείο Ναυτίου κάνει πολλά. Μαζεύουμε καπάτια από πλαστικά μπουκάλια με σκοπό να τα δώσουμε στο Δήμο για να πάρει αναπηρικό παρουσιάκι. Κορίτσια, πώς νιώθετε για αυτό που κάνετε για το σχολείο μας? Νιώθω ικανοποίηση, γιατί προσφέρω και φροντίζω τον χώρο μου να είναι καθαρός. Με όλα αυτά καταλαβαίνω τι γίνεται γύρω μου και νιώθω όμορφα. Νιώθω πολύ ωραία γιατί βοηθάω το σχολείο μου. Νιώθω ευχαριστημένη και ικανοποιημένη για αυτά που κάναμε για το σχολείο μας. Ευχαριστούμε πολύ. Ακούσαμε τα μουσικά αντίδοτα στη μουσική εκπομπή του τμήματος ένταξης του Τρίτου Δημοτικού Σχολείου Ναυτίου. Ειδικά σήμερα είχαμε μαζί και τις ομάδες Μοιάζομαι και δρό του σχολείου μας. Ευχαριστούμε, παιδιά. Ευχαριστώ και εγώ, καλή συνέχεια. Νομίζω ότι ήταν πάρα πολύ καλή ιδέα το τμήμα ένταξης που έκανε ραδιοφωνική εκπομπή. Και από ό,τι άκουσα και σε όλα τα σχολεία, είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι βάζουμε όλα τα παιδιά. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή, Μοιάζομαι και δρό, πέρα από το ότι εκπαιδεύει εθελοντές, βρίσκουμε και μαθητές οι οποίοι είναι ανενεργοί σε όλα τα υπόλοιπα μαθήματα και καταφέρουμε να τους ενεργοποιήσουμε μέσω αυτού του προγράμματος. Ξέρετε, πέρα από το ότι μέσω του σχολικού ραδιοφώνου έχει τη διάχυση στην ευρύτερη κοινωνία κλπ. Για μας το σημαντικότερο ήταν ότι παιδιά από το υπόλοιπο σχολείο συνεργάστηκαν με τα παιδιά του τμήματος ένταξης και χάθηκε λίγο αυτή η οικειοποίηση που υπάρχει. Και νομίζω ότι είναι πολύ θετικό αυτό που κορέκτησε το πρόγραμμα. Εγώ από ό,τι βλέπω, εγώ αισθάνομαι πάρα πολύ καλά που συμμετείχα σε αυτό το πρόγραμμα. Βλέπω ότι και οι μαθητές αισθάνονται καλά και οι καθηγητές. Εύχομαι αυτό το πρόγραμμα να συνεχιστεί και να βρεθεί ένας τρόπος να πει στα άλλα σχολεία. Και στα άλλα σχολεία. Εγώ, επειδή είμαι σχολικός σύμβουλος στην Λέσβο, το υλικό του προγράμματος το έχω μοιράσει έτσι χωρίς να το πω παντού, το λέω σε εσάς τώρα και με γράφει η κάμερα. Το έχω μοιράσει και στα υπόλοιπα σχολεία και έχουν δράσει και από το Εσπερινό Γυμνάσιο με ειδικές τάξεις στη Δήμης και από άλλα σχολεία. Διάβασαν το υλικό εκπαιδευτική και χρησιμοποίησαν κομμάτια τους μαθητές τους. Θεωρώ ότι και το υλικό είναι καλό, θεωρώ ότι και οι ιδέες σας είναι καλές, έχουν καταγραφεί κάπου και θα χρησιμοποιηθούν, ελπίζω για τους άλλους και ελπίζω να συνεχιστεί και να διευρυνθεί αυτό το πρόγραμμα σε όλα τα σχολεία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ.